πω, όλα θα. Άννα. Χριστίνα. Σοφία. Γιορίντα. Νίκη. Λένη. Γεωργία. Νικολέτα. Ήρη. Έτοιμες, σήκω να πεις το όνομα. Όλα, θα το πω. Ναι. Όλα. Κάτσε. Άννα. Χριστίνα. Σοφία. Γιορίντα. Νίκη. Λένη. Γεωργία. Νικολέτα. Ήρη. Λοιπόν, παιδιά, είχαμε αρχίσει με το σιτό. Θυμάστε ένα τραγουδάκι που είχαμε μάθει στην αρχή. Όταν ξεκινήσαμε, είχαμε μάθει ένα τραγουδάκι. Στο σιτό, έτσι. Το θυμάστε? Αυτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Νίκη, μήπως το θυμάσαι? Το θυμάσαι? Αυτό. Κάνε το μόνοι σου. Εγώ το πετρό. Αυτό, ναι. Αυτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Μπράβο. Γιορίδα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Νικολέτα. Σοφία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Άννα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Τώρα όλα θα σηκωθείς να μας τα χορέψεις αυτά που με έπτυσες τώρα. Δεν τα ξέρεις? Δεν ξέρω, τώρα το θυμάμαι. Δεν τα θυμάσαι. Άννα, εσύ τα θυμάσαι? Το ζητώ. Λοιπόν, να σας το δείξω εγώ γιατί εσείς το έχετε ξεχάσει. Εγώ το ξέρω. Έλα Νικολέτα. 11. Είμαστε 11. 11 είμαστε. 11, ναι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Το θυμηθήκετε τώρα? Όλοι οι μικροί σηκωθείτε να το κάνετε μαζί. Όλοι οι μικροί μαζί. Γεωργία, έλα μπροστά. Μια σειρά εσείς, Γεωργία, μπροστά. Λοιπόν, είμαστε στο 11. Το 11. Το 11. Ποιος είναι λάθος? Ναι. Λοιπόν, το 11 είναι εδώ με το αριστερό μπροστά. Έτσι. Λοιπόν, έτοιμοι, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, το ίδιο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, όλα. Βλέπω και το θυμάσαι. Έτσι. Αυτός είναι ο απλός χορός, έτσι. Ουσιαστικά είναι ο ρεφρενιώτης. Τώρα να το χορέψετε με μουσική. Μπορείτε? Ναι. Κάτσετε εσείς, κάτσετε. Ο Κύριε. Thank you.
μαθαίνουμε στην αρχή. Έτσι. Ύστερα μάθαμε και έναν άλλο χώρο. Το Χανιώτη, τον θυμάστε? Ναι. Τον θυμάστε το Χανιώτη? Για δείξε μας τον Γεωργία. 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Μπράβο. Το θυμάστε τώρα, Λένη πήγαινε στο τέλος. Στην άκρη. Πιάσε εδώ, Γεωργία. Πιάσε χέρι, εκεί, πιάσε. Περίμενε λίγο. Λοιπόν, τώρα χορεύουμε το Χανιώτη, Μας τον έδειξε η Γεωργία, τον θυμάστε και τον χορεύουμε. Είναι εδώ έτσι. Το σιγανό πετάει. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Έτσι δεν μετράει. Για να το κάνουμε μετρώντας. Μετρώντας, έτοιμοι, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ω, με μουσική τώρα. Είχαμε ξεκινήσει το γρήγορο πεντοζάρι. Ποιος το θυμάται? Μετά θα χωρέσεις εσύ χωριστά. Θα χωρέσεις χωριστά. Λοιπόν, το γρήγορο πεντοζάρι μετράει 10 βήματα, εμείς μετράμε 8 για να μας βγαίνει μουσικά. Έχει. Λέμε 7, 8, από εδώ ξεκινά. Έχει ένα πηγαράκι στην αρχή και αλλάζουμε πόδι και λέει 1. Από εδώ πάμε στη Γεωργία. 8 είμαστε. 8. Σταυρώ το πόδι μας.
Εδώ το πόδι μας. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3. Όπα, εδώ. Από εδώ τώρα είναι ένα ψαλίδι και σταυρωτή σούστα. 3, πάμε. 4, 5. Το αντίθετο, άλλη σταυρωτή σούστα. Ναι, ξανά. 6. Κάτσε να το κάνω. Όχι. Λοιπόν, το βλέπουμε. 7, 8. Από εδώ παίρνουμε. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. Το θυμηθήκετε? Ναι, θα το πούμε και 3. Λοιπόν. 8. Ναι, μπροστά εδώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. Λοιπόν, τώρα οι μεγάλοι θα το χορέψουνε. Σηκωθείτε μπροστά οι τρεις. Όχι, κάτε εσείς, προσπαθήσετε τώρα εσείς να πιάσετε τις μεγάλους. Έτσι, εγώ με τρώτα πιο πίσω, πιο πίσω. Πιο πίσω, ακόμα πιο πίσω. Λοιπόν, θα το βγάλω με τρώτα, θα το πω στο γρήγορο. Και μετά θα βάλω μουσική. Εντάξει. Λοιπόν, είπαμε το γρήγορο πετουδάκι είναι πηγαδάκι στην αρχή. Ένα ψαλίδι προς τα αριστερά, ένα ψαλίδι και πάει το πόδι μας, το δεξί πάει αριστερά. Με ένα ψαλίδι ύστερα αλλάζουμε πόδι και λέμε 3 και πάει το αριστερό δεξιά. Από εδώ τώρα είναι μία σούστα αριστερά, μία σταυρωτή σούστα αριστερά και μία σταυρωτή σούστα δεξιά και ένα τουτσό. Έτσι. Λοιπόν, έτοιμοι. Πάμε. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. Τώρα με μουσική. Το έδεικα νωρίτερα. Λοιπόν, όσοι μπορούν να συμμετρούν και το πιάσουν, καλό είναι. Κάθετε τώρα.
Ναι, με αυτές. Είχαμε μάθει τον Αυγερινό. Ναι. Μήπως τον ξέρετε εσείς ή να τον πούμε όλοι μαζί. Να τον πούμε όλοι μαζί πρώτα, όλοι μαζί. Και μετά θα το πούνε οι τρεις να δούμε πώς το λένε. Εντάξει. Το 14. Είναι στο σκοπό 14, παιδιά. Σελίδα, τι σελίδα είναι? 144. Λοιπόν, το βρήκετε. Είσαι
λιώμανα στο σχόλιο. Μάνα μου μη με βλέπεις, μη με βλέπεις. Εμείς τώρα. Μάνα λούγε με, μάνα μου και ένιζε με, ένιζε με. Μάνα ητό, μάνα ητό, μάνα ητό, σχολείο, μάνα ητό, σχολείο. Μάνα μου μη με βλέπεις, μη με βλέπεις. Μάνα στο σχολείο, μάνα μου μη με βλέπεις, μη με βλέπεις. Κι άρχοντες, κι άρχοντες, κι άρχοντες περνούν, κι άρχοντες περνούν. Παίζει και καβαλάρι, καβαλάρι. Μάνα ητό σχολείο, μάνα μου μη με βλέπεις, μη με βλέπεις. Κι άρχοντες, κι άρχοντες, κι άρχοντες περνούν, κι άρχοντες περνούν. Παίζει και καβαλάρι, καβαλάρι. Κι άρχοντες περνούν, παίζει και καβαλάρι, καβαλάρι. Μάνας νιός, μάνας νιός, μάνας νιός καλός, μάνας νιός καλός. Καλός και δυο ματάρις, δυο ματάρις. Κι άρχοντες περνούν, παίζει και καβαλάρι, καβαλάρι. Μα ένα νιός, μα ένα νιός, μα ένα νιός καλός, μα ένα νιός καλός. Καλός και δυο ματάρις, δυο ματάρις. Όποιος αγάπη, όποιος αγάπη αρνηθεί. Όποιος αγάπη, όποιος αγάπη αρνηθεί. Όποιος αγάπη αρνηθεί, τον νόμο παραβαίνει. Έλα, έλα, τον νόμο παραβαίνει. Και την ψυχή του, και την ψυχή του ο Θεός. Και την ψυχή του, και την ψυχή του ο Θεός. Και την ψυχή του ο Θεός στην κόλαση πηγαίνει. Έλα, έλα, στην κόλαση πηγαίνει. Είπε Χριστούγεννα, το πω εσείς, έχεις εσύ. Εσύ το έχεις. Από κάτω έχω. Ποιο έχεις εσύ. Περιμένω. Σε αυτό το σπίτι που ήρθαμε. Όχι. Στοίχημα.
Εγώ θέλω την τάβλα μας. Εγώ θέλω την τάβλα μας. Εγώ θέλω την τάβλα μας κι είναι καλά κι είναι καλά στρωμένη με μόσχους και με ζάμενους. Τα 13 στο πω. Εγώ θέλω την τάβλα μας κι είναι καλά κι είναι καλά στρωμένη με μόσχους και με ζάμενους και με ζάχαρη. Με μόσχους και με ζάχαρη και με τάκι πάλι ίσια η ζάχαρη είναι το η ζάχαρη είναι το ψωμί. με μότσου και με ζάχαρη και με τάκι και με τάκι πάλι ίσια η ζάχαρη είναι το η ζάχαρη είναι το ψωμί. Η ζάχαρη είναι το ψωμί και το κράσι και το κρασινό μου ως τα κυπάρι ίσια του τα κυπάρι ίσια του σκαμιού. Η ζάχαρη είναι το ψωμί Και το κράσι και το κρασινό ως τα κυπάρι ίσια του τα κυπάρι ίσια του σκαμιού. Μαντινάδα. Τη μαντινάδα. Μια μαντινάδα, δεν έχει. Αμάν, αμάν, σ' αυτό το σπίτι που είχαμε Αμάν, σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε τα Ράφια σημαία και τα ράφια σημαία. Αμάν, αμάν, του χρόνου να ξανάρθουμε. Αμάν, αμάν, του χρόνου να ξανάρθουμε. Του χρόνου να ξανάρθω με να είναι μαλαμαντένια. Να είναι μαλαμαντένια. Νικολές, αυτό μας τώρα εσύ και ο απέστης μου βασιλιάς. Κύριε Επισκοπό. Θα στείλε Πού είναι? ο βασιλιάς τσιβίλες να αδειγρήσω κιούλες, τσιβίκιούλες, Αυτό είναι το αυτό. κιούλες, τσιβίλες, κιούλες, τσιβίλες, βυσσάκι, λες λάγω, κιούλες λάγω, όνε ψάξι. Απέστειλε ο βασιλιάς τσιβίλες να αδειγρήσω μου λες τσιβί. Μου λες
κιούλες λαγού, όρνεψα τσικιούλες, τσιρικιούλες, τσιρι, κιούλες, τσιβρίκα, κιούλες, τσιβρίκα, ξύπνητες, κιούλες, τσιπα, κιούλες, τσιπα, παραμένα. Κιούλες, τσιβίλες, δίδυσα, κιούλες, λαγό, όρεψα, τσικιούλες, τσιβρικιούλες, τσιβρι, κιούλες, τσιβρίκα, κιούλες, τσιβρίκα, ξύπνητες, κιούλες, τσιπα, κιούλες, τσιπα, αραμένα. Κιούλες, τσιβρίκα, ξύπνητες, κιούλες, τσιπα, παραμένα. Τιβι, γλάτο, τιβι, Γλάτο, τιβι, γλάτο, σαρά, τιβι, γλάτο, σαρά, Ρακινόι, βρήκατε, βρήκα και εκκοιμάτω. κιούλες, τσιβρίκα, ξύπνητες, κιούλες, τσιπα, παραμένα, τιβι, γλάτο, τιβι, γλάτο, τιβι, γλάτο, σαρά, τιβι, γλάτο, σαρακινόι, βρήκα και βρήκα και εκοιμάτω. Ματινάδα. Πώς θα βαστάξει, πώς θα βαστάξει η ζωή. Πώς θα βαστάξει, πώς θα βαστάξει η ζωή, πώς θα βαστάξει η ζωή σε τόσα πάθη μέσα. έλα, σε τόσα πάθη μέσα. Για μια αγάπη, για μια αγάπη που ήτονε. Για μια αγάπη, για μια αγάπη που ήτονε, Για μια αγάπη που ήτονε κακούργα και μπαμπέσα. έλα, καπούργα και μπαμπέσα. Είναι ποιο άλλο τραγούδι, έτσι. Τους Σεβογιάννιος. Ναι, ποιο, ποιο. Τους Σεβογιάννιος. Άμα όχι, γιατί έχουμε ξανατραγουδίσει αυτό. Αν δεν το κάνω. Δεν έχεις άλλο. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε. Οι μαντινάδες που έχουμε μάθει, οι μαντινάδες δεν έχουν κανονικό σκοπό, αλλά το νόημα βγαίνει, από το νόημα βγαίνει και η μουσική της μαντινάδας. Έχουμε λοιπόν, για να το πούμε τώρα, πώς θα το πούμε. Αυτές που είναι για τον έρωτα, όλα τα δικαστήρια. Είναι, στο σκοπό αυτό είναι όλα τα δικαστήρια. Το άλλο, παραπονιέται μου η καρδιά, είναι στα παραπονιάρικα. Και στην άλλη, αφού είναι νιώσει και ρεπετά, είναι στην παρικαλιά. Λοιπόν, αυτές οι τρεις μαντινάδες θα μας πούνε η κάθε κοπελιά τη μια, οι μεγάλες και θα την τραγουδήσω οι υπόλοιποι. Ποια,
η Ειρήνη πρώτη και μετά η Νικολέτα και μετά η Γεωργία. Ναι, ποια θα πεις Ειρήνη? Παραπονιέται με καρδιά. Εσύ? Εγώ σου εσύ, τον άλλο. Ναι. Χριστονιό. Θα πούνε νιώσει και δεν πετά. Ναι, όποτε εσύ θα πεις την άλλη. Ποια είναι τα δικαστήρια. Τα δικαστήρια. Εσύ τα δικαστήρια. Εσύ παραπονιέσαι με καρδιά και εσύ αφού να νιώσει ρε μετά. Λοιπόν, πάμε Ειρήνη με σένα. Όχι, δεν είναι. Ναι. Παραπονιέται μου η καρδιά. Παραπονιέται μου η καρδιά. Παραπονιέται μου η καρδιά, μα δεν μπορώ να κάνω. Έλα, μα δεν μπορώ να κάνω. Αφού δεν έχω το παλού. Αφού δεν έχω το παλού. Αφού δεν έχω το παλού, τον πόνο μου να βάλω. Έλα, το πόνο μου να βάλω. Νικολέτα. Όλα τα δικαστήρια. Όλα τα δικαστήρια. Τα δικαστήρια. Αν του κόσμου να γυρέσει. Έλα του κόσμου να γυρέσεις. Να σ' αγαπώ, Να σ' αγαπώ, δεν λίγο. Να σ' αγαπώ, Δεν μη μπορείς. να σ' αγαπώ, δεν μη ρίχνα μου. τα απαγορεύσεις. Έλα μου τα Απαγορεύσεις. Γεωργία. Αμάν, αφού είναι όνιος και δεν πετά. Αμάν, αφού νένιος και δεν πετά. Αφού είναι όνιος και δεν πετά, σαν του βοριά τον έφη. Σαν του βοριά τον έφη. Αμάν, είδα τι θέλει τη ζωή. Αμάν, είδα τι θέλει στη ζωή. Είδα τι θέλει τη ζωή, στον κόσμο να την έχει. Στον κόσμο να την έχει. Τώρα θα τραγουδήσουμε την ίδια ματινάδα. Το πρώτο στιχάκι θα το πει η Όλγα. Το δεύτερο στιχάκι θα το πει η Άννα. Το τρίτο η Ντορίτα. Και το τέταρτο η Χριστίνα. Ξέρετε τι είπα? Λοιπόν, θα πείσεις την πρώτη κωδιά. Η δεύτερη κωδιά θα το πει η Άννα. Ποιο τραγούδι? Την ίδια αυτή. Μα κύριε μου, αυτό δεν το ξέρω. Από είναι και δεν πετά. Δεν το ξέρεις? Α, δεν το ξέρεις. Τα τραγουδί, τα δικαστήρια τα ξέρεις? Λοιπόν, τραγουδάς το πρώτο στιχάκι τα δικαστήρια. Εντάξει, πάμε. Όλα τα δικαστήρια. Όχι μαζί. Όλα
όλα τα δικαστήρια. Παρακάτω η Άννα. Όλα τα δικαστήρια του κόσμου να κυριεύσει. Έλα, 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 έλα του κόσμου να κυριεύσει. Να σ' αγαπώ, να σ' αγαπώ, μη μπορείς. Να σ' αγαπώ, να σ' αγαπώ, μη μπορείς. Να σ' αγαπώ, μη μπορείς. Μου τα παγορεύσεις. Η Σοφία, την άλλη μανέρα. Μια άλλη μανέρα, όχι τα δικαστήρια. Από είναι νιώσετε. Όλοι. Όχι, όχι, όχι. Όχι, δεν το χάρη. Αμάν, αφού νιώνεις και δεν πετά. Αφού δεν νιώνεις και δεν πετά. Αφού νιώνεις και δεν πετά, σαν του βοριά τον έφυγε. Σαν του βοριά τον έφυγε. Παρακάτω η Νίκη. Είδα τη τεχνητή ζωή. Είδα τη τεχνητή ζωή. Είδα τη τεχνητή ζωή στον κόσμο να την έχει. Εσύ παραπονιέται με καρδιά. Ωραία είναι. Παραπονιέται με καρδιά. Παραπονιέται μου η καρδιά. Παραπονιέται μου η καρδιά. Παραπονιέται μου η καρδιά. Μα τα μπορώ να κάνω. Έλα, έλα, μα τα μπορώ να κάνω. Αφού δεν έχω το αλλού. Αφού δεν έχω το αλλού. Αφού δεν έχω το αλλού. Το μόνο μου να βάλω. Έλα, έλα, το μόνο μου να βάλω. Λοιπόν, οι μαντινάδες, όπως θέλουμε την τραγουδούμε, δεν έχει σημασία με ποιο σκοπό, αλλά καλύτερα είναι να είναι στη μουσική αυτή. Τα τραγούδια όμως, ο καθένας στο δικό του σκοπό, δεν μπορούμε να το πούμε με άλλο. Με άλλο σκοπό δεν μπορούμε να το πούμε. Έτσι, το καταλάβετε τώρα και έχουμε τίποτα άλλο, κανένα άλλο τραγούδι. Μόνο το πουλάκι. Εγώ το βράδυ, κύριε, έχει τελειώσει Το Διγενή. Στο τρία σκοπό. Ο Διγενής. Τον τραβήξει ναι, η Λογία. Σελίδα. Σελίδα 126. 126 σελίδα. Λοιπόν, πάμε με τη Λογία. Όλοι μαζί. Έτυχη
Λοιπόν, εντάξει παιδιά, αν είναι η υγεία του χρόνου που ξανακάνουμε, θα ξανακάνουμε πάλι το ίδιο. Αυτό θα μπει στην ιστοσελίδα μου, να το βλέπετε όπως θέλετε εσείς με τον υπολογιστή σας. Με τον υπολογιστή θα πιάνετε την ιστοσελίδα να το βρίσκετε. Όποιος δεν έχει το πηγαίνει στο γείτονα αυτό. Όποιος δεν έχει υπολογιστή, μην μιλάτε όλοι μαζί. Η μαμά μου πέταξε κατά λάθος το χαρτάκι που γράψατε πώς να πούμε στην ιστοσελίδα. Ναι, δεν το πιάνει. Όχι, το πέταξε μαμά της, είναι κατά λάθος. Το πέταξε. Το πέταξε. Γιατί? Γράφτηκε. Κατά λάθος. Κατά λάθος. Καλά, σας δώσω μια μέρα ένα άλλο. Ή να πάρεις απ' την άλλη. Απ' την άλλη που πάει. Ναι. Εκεί που βλέπετε αυτά που ποια ήταν τα παιδιά που ήταν πέρσι, ποιοι ήταν στην τηλεόραση, ποιοι είχαν συζητήσεις στις τεπές. Όχι. Προχθές. Εγώ. Η Γεωργία μόνο ήταν. Ναι, την είδατε τη Γεωργία, Ναι, όχι, είχαμε άλλη. Ναι. Λοιπόν, εντάξει παιδιά, γιατί πέρασε 2 ώρα, και με τι θα πει